Κυριάκος Μητσοτάκης εν συνόλο στις απαντήσεις που έδωσε. Με κορόιδευε η Hellenic Train, με κορόιδευε η πυροσβεστική, με παραπλανούσαν οι υπουργοί μου, δεν ήξερα για την έκρηξη τι είχε μέσα. Εγώ είμαι ο πιο χαροκαμένος, είπε κάποια στιγμή. Και τον διόρθωσε ο δημοσιογράφος. Θέλω να μάθω την αλήθεια. Και όταν τον ρώτησαν τι απαντάτε τώρα σε αυτούς που αποκαλούσατε συνωμοσιολόγους και ψεκασμένους, είπε εγώ μετέφερα τις πληροφορίες που είχα, δεν έκανα λάθος, δεν απέριπτα στο μπάζωμα, του λέει ο δημοσιογράφος. Τα παιδιά μου θέλουν να μάθουν τι συνέβη στα Τέμπη. Ναι, υπάρχει κάτι ύποπτο, ο Χρυσοχοΐδης ψάχνει την υπόθεση και εμείς ψάχνουμε τον Χρυσοχοΐδη. Στη σκηνή του εγκλήματος δεν ξέρω τι έγινε. Αν κάτι έγινε λάθος με καλό σκοπό, θα πρέπει να το βρει ο εφέτης. Για τον Τριαντόπουλο δεν απάντησε, για τον Καραμαλή είπε θα πληρώσει. Ο τύπος απόψε αποκαθιλώθηκε. Για να μην αμπερατολογούμε. Ο ένοχος, και το ξαναλέω, είναι μέσα στην αυλή του. Είναι μέσα στους άμεσους συνεργάτες του. Είναι αυτός ή αυτοί που όχι τον παραπλάνησαν, τους χρησιμοποίησε ο ίδιος εκείνο το βράδυ για να συγκαλύψει τα δικά του προσωπικά νομήματα. Η υπόθεση Τεμπών είναι προσωπική ενοχή Μητσοτάκη. Ο κύριος Μητσοτάκης ξέρει και τους ενόχους και αυτούς που κουβαλούσαν το παράνομο υλικό, ό,τι και αν ήταν αυτό, και αυτούς που το διαχειρίζονταν. Για τον απλούστατο λόγο ότι μέσω στενών του συνεργατών συνεργαζόταν μαζί του και χάρη σε αυτούς έγινε κυβέρνηση και χάρη σε αυτούς ξαναπήρε τις εκλογές, γιατί αυτοί τον χρηματοδοτούν, γιατί αυτοί τον στηρίζουν, γιατί αυτοί κάνουν βρωμοδουλειές σε όλα τα Βαλκάνια, γιατί αυτοί, κύριε Παπακυριακόπουλε, διατάσσουν τα συμβόλαια θανάτου, γιατί αυτοί έχουν σκοτώσει 15 με 20 μαφιόζους σε όλη την Αττική, γιατί αυτοί χρωστούν χρήματα και κρύβονται για να μην τους δολοφονήσουν, γιατί αυτοί μιλούσαν με τους Ιταλούς της Hellenic Train και τους χάρισαν 750 εκατομμύρια, γιατί αυτοί έκαναν δουλειές με το λαθρεμπόριο και με τους διαλύτες καυσίμων, γιατί αυτοί κρύβονταν όταν δολοφονήθηκε ο Σκαφτούρος, γιατί αυτοί επισκέπτονταν στον Κορυδαλό την πτέρυγα των ποινικών, γιατί ήταν δικηγόροι και γιατί συνομολογούσαν μαζί τους βρωμοδουλειές και γιατί με αυτούς φωτογραφιζόταν και ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι ο κύριος Γεωργιάδης προσπάθησε να μας αποκαλέσει λαϊκιστές και συνωμοσιολόγους, διότι αν δείτε το στο διαδίκτυο, ο κύριος Γεωργιάδης με αυτούς χτυπιέται πλάτη με πλάτη, γιατί οι φωνιάδες, οι ηθικοί αυτουργοί είναι μέσα ή ήταν μέσα στο Μαξίμου. Τελεία και παύλα. Και υπάρχουν αποδείξεις για αυτά που λέμε. Κύριε Παπακυριακόπουλε, επειδή πρέπει να πάτε σε διάλειμμα, θυμίστε μου μετά να σας πω την ιστορία για το μεγάλο αφεντικό της Hellenic Train που είχε συλληφθεί το 2015 από τους Ιταλούς Καρομπινιέρος και είχε προσαχθεί, είχε δικαστεί, είχε καταδικαστεί για δωροδοκία και συνεργαζόταν με την Κόζα Νόστρα. Δεν ξέρετε την υπόθεση. Έχουμε βίντεο αποκαλυπτικό στο δεύτερο μέρος. Ναι. Και θυμίστε μου να σας πω, όταν επισκέφτηκα στα γραφεία του κ. Σερέτη τον αρχηγό της ελληνικής μαφίας στην Ελλάδα, γιατί στην Ελλάδα ο αρχηγός της ελληνικής μαφίας είναι ένας που έχει παρακλάδια και ενώνει όλες τις φαμίλιες και είχε και απεσταλμένους οι οποίοι δολοφονήθηκαν και οι οποίοι ήταν απότακτοι αστυνομικοί και μάζευαν το χρήμα και τους σκότωσαν έξω από μια ταβέρνα και ήταν κουμπάρι. Είχε πάει στην κηδεία του και καθόταν πρώτη μούρη μπροστά στο φέρετρο. Εγώ, ακούστε, επειδή και εκείνη την ώρα που καθόταν στο γραφείο του, ας πούμε, συγγνώμη, λέει «Ρε εσύ, ο αρχηγός της ελληνικής μαφίας στην Ελλάδα, ο αρχηγός της ελληνικής καμόρας στην Ελλάδα, γιατί αυτός κρύβεται από πίσω, που είναι φίλος στο στενό περιβάλλον του Πρωθυπουργού, ρε εσύ, τι πώς θα θες να ψάξεις ρε για την υπόθεσή σου», όπως τα λέει. Ποιος ήρθε να με σκοτώσει? Ρε εσύ, αυτός ήρθε.
Και σε ένα μήνα δεν θα είναι, ρε. Στέφαν, έχει σε κάποια αποστροφή του ο κύριος Μητσοτάκης, αναφερόμενος στη Σερβία, που τον ρώτησε ο κύριος Ρόιτερ, είπε ότι αυτός ο πρωθυπουργός, λέει, ήταν διακοσμητικός, γι' αυτό παραιτήθηκε. Ναι, ήταν πολύ ενδιαφέρον το απόσπασμα. Εγώ περίμενα απόψε, όχι να παραιτηθεί βεβαίως ο κ. Μητσοτάκης, δεν έχει την ευθυξία. Καταρχήν δεν έχει τον πολιτικό ανδρισμό. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πολιτικό ανδρισμό, σέβεται αυτό που ρωτούν, όπως ο ίδιος είπε, εγώ δεν ανακάτευα οικογένειες. Αυτός ανακάτεψε απόψε την οικογένειά του για να δημιουργήσει συγκινησιακούς συνειρμούς. Ότι τάχα τον ρωτάνε ποια παιδιά του τον ρωτάνε, πού τα βλέπει τα παιδιά του. Ο ένας, αφού ο ίδιος έφερε, γιατί ο ίδιος το έφερε στο τραπέζι, έφερε τη συγκινησιακή φόρτιση των παιδιών του. Καταρχήν, ανεπίτρεπτο για έναν πρωθυπουργό να χρησιμοποιεί τα παιδιά του και τη γυναίκα του και οποιουσδήποτε συγγενείς του για να λέει ότι με ρωτούν τάχα ότι υπάρχει συγκινησιακή φόρτιση και εγώ αναλαμβάνω το άχθος της ευθύνης και είμαι πολύ αγχωμένος. Είσαι ψεύτης, κύριε. Δεν είσαι αγχωμένος. Είσαι ψεύτης, υποκριτής και υποθάλπεις στους δολοφόνους. Και του είπε ο δημοσιογράφος. Ο άλλος παραιτήθηκε, πρωθυπουργός της Σερβίας. Και διακοσμητικό στοιχείο. Κανένα διακοσμητικό στοιχείο δεν είναι. Πρωθυπουργός της Σερβίας έπεσε η στέγη και σκότωσε 17 ανθρώπους και παραιτήθηκε γιατί είχε ευθυξία αυτός ο άνθρωπος. Τον παρέτησε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας που έχει αυξημένες αρμοδιότητες, κ. Βούτσιτς. Και του λέει εσύ, νο. Εγώ να παραιτηθώ, την αφήνω εγώ την καρέκλα. Δεν την αφήνω την καρέκλα. Πολύ ενδιαφέρον το απόσπασμα. Το δεύτερο και σημαντικό. Επειδή μιλήσατε, κύριε Σερέτη, για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και τους καθεστωτικούς δημοσιογράφους, παπαγάλους. Παπαγάλους. Κύριε Πορτοσάλτε, συγγνώμη, το αυτοκίνητό σας χάνει λάδια? Έχει φύγει ταπά από το αυτοκίνητό σας? Έχει κάψει φλάτσα, κύριε? Αλλάζετε τα λάδια στα 10.000 χιλιόμετρα? Τι ακριβώς συμβαίνει μαζί σας? Όχι. Είναι το άλλο, κύριε Σερέτη, για να μην τρώω το χρόνο. Στο Sky ιδιοκτήτης είναι ο κύριος Αλαφούζος, που είναι εφοπλιστής και ιδιοκτήτης ποδοσφαιρικής ομάδος. Και κοιτάζει πόσα μπικικίνια θα μπουν στο ταμείο του. Στο Μέγκα ιδιοκτήτης είναι ο κύριος Μαρινάκης, που έβαλε την Alter Ego Media στο ελληνικό χρηματιστήριο και πήρε σχεδόν 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Και κάνει πολιτική ο κύριος Μαρινάκης. Στον Α και στο Στάρ ιδιοκτήτες, για να μην ξεχνάμε, είναι οι κύριοι Βαρδινογιάννη, η οικογένεια των Βαρδινογιάννηδων, που λένε ότι πούλησαν ένα μετοχικό μερίδιο στην Νόβα. Όλοι αυτοί δεν κοιτάζουν τη χώρα και τους πολίτες, αγαπητοί φίλοι και φίλες και πατριώτες και πατριώτισσες. Το μόνο που κοιτάζουν είναι το παντελόνι τους. Πόσα θα γεμίσει το παντελόνι τους. Και ξέρουν καλά ότι αν συνεχίσουν την πορεία του ψεύδους, της υποκρισίας και του ρεσιτάλ του οικονομικού πάθους, θα απατώσουν στις τηλεθεάσεις. Που σημαίνει ότι οι διαφημιστικές εταιρείες δεν θα τους δώσουν διαφήμιση. Θα μου πείτε, τα παίρνουν από το κράτος. Πόσα θα δώσει το έρημο το κράτος? Και στο κάτω-κάτω ο Μητσοτάκης με την καχυποψία που τον δέρνει, διότι αυτό το βράδυ που πάει να κοιμηθεί κοιτάζει τείχο μέχρι να πέσει στο κρεβάτι του. Αν πέφτει στο κρεβάτι του, σου λέει τους συχάθηκα. Τους συχάθηκα να τους δίνω λεφτά. Και αυτοί με βρίζουνε. Και από την άλλη, ο Μακαρίτσο Αλαφούζος δεν είχε πει κάποτε στον πατέρα του Μητσοτάκη, άντε να χαθείς, σε συχάθηκα. Έτσι του είχε πει ακριβώς. Σε συχάθηκα να σου δίνω λεφτά. Και έβγαλε στον αέρα την επιταγή του 1 εκατομμυρίου και είπε, το συχάθηκα το γέρο, του δίνω συνέχεια λεφτά. Μου έχει φάει το μεδούλι. Και έκανε τη συνέντευξη τύπου και τον τίναξε στον αέρα. Αυτά δεν έγιναν τότε? Έτσι δουλεύουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ο κύριος Πορτοσάλτε θα πρέπει να κοιτάξει την τάπα του λαδιού του αυτοκινήτου του. Κάπου χάνει λάδια. Θα σου κάψει τη βλάτζα, κύριε Πορτοσάλτε. Θα σου κάψει τη βλάτζα. Ανδρέα, δεν θέλω να πω κάτι περισσότερο. Νομίζω ότι εντάξει. Εντάξει. Τελειώσαμε. Έχουμε τελειώσει ως κράτος. Εάν υπάρχει στην ελληνική τηλεόραση ο ραδιοτηλεοπτικός σταθμός Alert, που στις 10 το βράδυ κάνει το κόσμος για να ακούσει την αλήθεια, κύριοι, συγγνώμη, αποτύχαμε και εμείς. Και οι εκδότες είναι εξευτελισμένοι. Αλλά και εμείς ως δημοσιογράφοι έχουμε κάνει τα λάθη μας
και πρέπει να κάνουμε την αυτοκριτική μας. Και ειδικά όσοι ζούμε από τη δημοσιογραφία. Και εγώ κάνω πρώτος στην αυτοκριτική μου. Εγκληματικά λάθη έχουμε κάνει. Ξεφτυλίσαμε το επάγγελμά μας. Το ξεφτυλίσαμε. Αντί να ρίξουμε ένα φούσκο στο αφεντικό που μας διατάζει και να του πούμε τι λες ρε, τι λες που θα κρύψουμε την αλήθεια. Κάνουμε λειτουργήμα. Καθόμαστε και τους προσκυνάμε. Γι' αυτό, κύριε, ενημέρωση είναι ενημέρωση χωρίς αφεντικά.